Πολλές φορές στη ζωή, όταν κάτι θα πάει στραβά, όταν περιμένουμε να λάβουμε μια απάντηση ή όταν είναι να κάνουμε κάτι καινούριο, κάτι που μπορεί να είναι λίγο έξω από τα νερά μας, έρχεται μια αίσθηση. Το μυαλό μας, αντί να μας πει ότι απλά μπορεί να έχεις λίγο άγχος, ξεκινάει και γράφει σενάρια καταστροφής. Σε πονάει το κεφάλι? Σίγουρα θα έχεις μια ανίατη ασθένεια. Σε φώναξε το αφεντικό να μιλήσετε? Σίγουρα θα σε απολύσει και θα μείνεις και άστεγος. Άργησε να σου απαντήσει στο μήνυμα? Σίγουρα θέλει να χωρίσετε. Τέτοια και ακόμη άλλα πολλά σενάρια με περισσότερη φαντασία μπορεί να φτιάξει το μυαλό για μια πιθανότητα η οποία είναι πάρα πολύ μικρή, αλλά στην πραγματικότητα τη συμπεριφέρεται σαν να είναι απόλυτη βεβαιότητα. Αυτό στην ψυχολογία ονομάζεται καταστροφολογία και κάπου εδώ είναι που οι περισσότεροι την πατάμε. Όταν έρχεται λοιπόν αυτή η σκέψη, το θα με διώξουν, θα γίνω ρεζίλη, θα με χωρίσουν, το ένστικτό μας λέει τρέχα, φύγε. Οπότε τι κάνουμε? Προσπαθούμε να μην το σκεφτόμαστε, προσπαθούμε να το αποφύγουμε, να ξεχαστούμε, να κάνουμε οτιδήποτε άλλο και να μην σκεφτόμαστε αυτά τα σενάρια που έχει φτιάξει το μυαλό μας. Αυτό βέβαια μπορεί να είναι σοβαρό πρόβλημα, γιατί συνήθως σε ό,τι αντιστεκόμαστε επιμένει και είναι εκεί. Και για να στο αποδείξω θα κάνουμε ένα πολύ απλό πείραμα μαζί εγώ και εσύ αυτή τη στιγμή. Θέλω λοιπόν να κάτσεις όσο πιο άνετα μπορείς στη θέση σου και να κάνεις για τα επόμενα δευτερόλεπτα το εξής. Θέλω να μην σκέφτεσαι έναν ροζ ελέφαντα. Μπορείς να σκεφτείς ό,τι άλλο θέλεις. Μπορεί να σκεφτείς το γραφείο σου, μπορεί να σκεφτείς τον καιρό, μπορεί να σκεφτείς τι έφαγες χθες, αλλά πάση θυσία θέλω να μην σκέφτεσαι έναν μεγάλο ροζ ελέφαντα. Λοιπόν, είμαι σίγουρος ότι αυτή τη στιγμή στο μυαλό σου έχεις ακριβώς αυτό. Ένα δηλαδή μεγάλο ροζ ελέφαντα. Βλέπεις τι γίνεται? Αν δεν μπορείς να διώξεις μια απλή χαζή σκέψη για ένα ροζ ελέφαντα, φαντάσου τι συμβαίνει όταν η σκέψη αυτή είναι ένας πολύ μεγάλος φόβος. Το μυαλό σου κολλάει πάνω του σαν μαγνήτης. Και τώρα να σου πω μια προσωπική ιστορία καταστροφολογίας. Πριν 12-13 χρόνια δεν είχα όλα αυτά τα τατουάζ που έχω τώρα, είχα 2 τατουάζ αν θυμάμαι καλά. Η μάνα μου ήταν πολύ εναντίον των τατουάζ και ήξερε ότι έχω αυτά τα 2 γιατί τα είχε δει, ενώ είχα προσπαθήσει να τα κρύψω και είχα συμφωνήσει εγώ μαζί της ότι δεν θα κάνω άλλο τατουάζ. Έλα που όμως εγώ ήθελα να κάνω κι άλλο τατουάζ και αυτό που σκέφτηκα είναι να κάνω το τατουάζ που θέλω σε ένα σημείο που να μην φαίνεται. Δηλαδή στα πλευρά το σκέφτηκα. Το θέμα που ήθελα να κάνω, το ότι ήταν το σχέδιο δηλαδή, ήταν ένα ουδέτερο και διακριτικό, ο χάρος. Να μην τα πολυλογώ, βρήκα τατουατζή που να κάνει αντίστοιχα ωραία τατού και πήγα να κλείσουμε ένα ραντεβού. Μετά από συζήτηση καταλήξαμε ότι θα μου σχεδιάσει αυτός τον χάρο με το δικό του στυλ, αλλά μπορεί να χρειαστεί να τον κάνει λίγο μεγαλύτερο για να έχει περισσότερη λεπτομέρεια. Υπόψη είναι ότι το σχέδιο το αρχικό που είχα εγώ στο μυαλό μου ήταν περίπου στο μέγεθος μιας παλάμης δικής μου. Εγώ ήδη έχω ξεκινήσει να αγχώνομαι, ήδη έχω ξεκινήσει να κάνω σενάρια στο μυαλό μου για το πόσο θα πονέσει, για το πόσο μεγάλο θα είναι, για το πώς θα το κρύψω από τη μάνα μου κτλ. Τέλος πάντων πάω στο ραντεβού που έχουμε κλείσει και είναι να μου δείξει το τατουάζ και να μπούμε να το βαρέσουμε. Και μου φέρνει το σχέδιο και είναι 3 κόλλες α4 ενωμένες. Εγώ αγχώθηκα ακόμα παραπάνω, ξεκίνησε να με λούζει κρύος υδρότας και άρχισαν οι σκέψεις στο μυαλό για το τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Με τα πολλά ξεκινάμε να χτυπάμε το τατουάζ, ενώ θα ορκιζόμουν ότι και πριν μ' ακουμπήσει η βελόνα ξεκίνησα εγώ να πονάω. Ο πόνος ήτανε φρικτός. Ήτανε 10 στα 10, κόντευα να βάλω τα κλάματα. Παράλληλα στο μυαλό μου τρέχαν τα σενάρια ότι θα το δει η μάνα μου, ότι δεν θα μπορώ να το κρύψω, ότι θα χρειάζεται μετά να βάζω την αληφή, οπότε με κάποιον τρόπο θα προδοθώ και θα με καταλάβει, ότι θα με διώξει από το σπίτι,
ότι θα μείνω άστεγος, ότι δεν θα ξαναπάω να σπουδάσω, ότι θα μείνω στο δρόμο, ότι καταστράφηκε η ζωή μου όλη. Οπότε εκεί στη 1 ώρα αφότου έχουμε ξεκινήσει να κάνουμε το τατού και ενώ είχαμε κάνει ήδη και ένα διάλειμμα γιατί δεν άντεχα τον πόνο, λέω στον τατουατζή, όπα, τελειώσαμε, σταματάμε, δεν μπορώ να αντέξω άλλο, πονάει πάρα πολύ, θα φύγω. Φεύγω από το ραντεβού με τον τατουατζή και μετά τι κάνω? Αφού έχω κάνει όλα αυτά τα σενάρια που σου είπα προηγουμένως, αποφασίζω να γράψω και ένα γράμμα στη μάνα μου να της εξηγήσω κάποια πράγματα και να φύγω από το σπίτι να πάω να μείνω στη γιαγιά μου μέχρι να δω τι θα κάνω παρακάτω στη ζωή μου. Σε αυτό το γράμμα γράφω στη μάνα μου πόσο κακός γιος είμαι, πόσο μπορεί να αξίζω να με διώξει από το σπίτι, αλλά δεν της λέω τι έχω κάνει, ούτε της εξηγώ για ποιον λόγο οδηγήθηκα σε αυτή την απόφαση, της λέω απλά ότι έχω κάνει κάτι πάρα πολύ κακό. Η μάνα μου διάβασε το γράμμα, αγχώθηκε και στεναχωρέθηκε πάρα πολύ και από ό,τι μου είπε αργότερα πίστεψε ότι μάλλον είχα σκοτώσει κάποιον άνθρωπο. Βεβαίως με πήρε μετά από λίγες ώρες τηλέφωνο ενώ ήμουν στο σπίτι της γιαγιάς μου, συζητήσαμε, εγώ με τα κόπων και βασάνων της είπα ότι τι είναι αυτό το οποίο έχω κάνει και ότι έκανα ένα μισό τατουάζ στα πλευρά και ότι είναι ο χάρος. Η μαμά μου γέλασε, από ό,τι θυμάμαι με έβρισε και λιγάκι που της έκανα τέτοια λαχτάρα και μου είπε να γυρίσω σπίτι, ότι δεν τρέχει τίποτα, ότι εννοείται ότι δεν θα με διώξει επειδή απλά έκανα ένα ακόμα τατουάζ. Και φάνηκε ότι όλα αυτά τα σενάρια και όλα αυτά τα οποία δημιούργησε το μυαλό μου ήταν απλά αυτό, σενάρια. Αυτή η εμπειρία και κάποιες ακόμα πιο μετά με έσπρωξαν στο να μάθω να κάνω στον εαυτό μου την εξής ερώτηση κάθε φορά που δημιουργούνταν στο μυαλό μου τέτοια σενάρια. Την ερώτηση του ποιο είναι το χειρότερο που μπορεί να συμβεί, το χειρότερο σενάριο. Η ερώτηση το τι είναι το χειρότερο που μπορεί να συμβεί δεν είναι απεσιοδοξία, ούτε είναι για να πούμε έλα μωρέ τι θα γίνει, δεν είναι πιθανόν. Είναι ακριβώς το αντίθετο. Είναι η στιγμή που σταματάς να τρέχεις, σταματάς να αποφεύγεις και γυρνάς να αντιμετωπίσεις τον φόβο κατάματα. Τη στιγμή που θα τολμήσεις να μπεις μέσα στο άγχος ή τον φόβο και να δεις όλο το χειρότερο σενάριο με όσες περισσότερες λεπτομέρειες μπορείς, θα παρατηρήσεις ότι πολλές φορές το άγχος και ο φόβος ξεφουσκώνουν. Γιατί συμβαίνει αυτό? Συμβαίνει γιατί όταν θα έχεις δει τον φόβο ή το άγχος με πολλές λεπτομέρειες, θα καταλάβεις ότι ακόμα και αυτό το σενάριο παλεύεται. Ότι δεν είναι το τέλος του κόσμου, ότι δεν θα πεθάνεις, ότι είναι απλά μια δύσκολη κατάσταση. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να βάλω έναν μικρό αστερίσκο και να δώσω μια προειδοποίηση. Η ερώτηση ποιο είναι το χειρότερο που μπορεί να συμβεί είναι ένα εργαλείο. Μπορεί να είναι ένα πολύ δυνατό εργαλείο και να σε βοηθήσει. Από την άλλη όμως, αν έχεις έντονο άγχος, αν νιώθεις φόβο, αν έχεις κάποια διαγνωσμένη διαταραχή ή αν έχεις κάποιο φρέσκο τραύμα, ίσως να μην είναι καλή ιδέα να το κάνεις ή ίσως να μην είναι καλή ιδέα να το κάνεις μόνος σου. Υπάρχουν αρκετοί ψυχοθεραπευτές οι οποίοι το χρησιμοποιούν σαν εργαλείο, μπορείς να απευθυνθείς σε αυτούς, αλλά σε κάθε περίπτωση αν κάνεις αυτό σαν άσκηση και νιώσεις κάποια δυσφορία ή έντονα αρνητικά συναισθήματα, καλό θα ήταν να μην το συνεχίσεις. Ελπίζω να συμφωνούμε ότι το να μην σκέφτεσαι το φόβο και το άγχος, το να τα αποφεύγεις, δεν δουλεύει. Η λύση ίσως είναι να τα κοιτάξουμε κατάματα. Ας πούμε ένα υποθετικό σενάριο ότι έχεις πολύ σύντομα μία συνέντευξη για νέα δουλειά. Το μυαλό σου λέει κατευθείαν θα καταστραφείς. Εσύ κάτσε κάτω και γράψε. Ποιο είναι το χειρότερο που μπορεί να συμβεί? Ας πούμε μπορεί να σου πει το μυαλό σου ότι θα πας, θα γίνεις ρεζίλη, θα πεις κάποια βλακεία και θα σε απορρίψουν, δεν θα σε πάρουν στη δουλειά. Ωραία. Ας πούμε ότι έγινε ακριβώς αυτό, ότι δεν σε πήραν δηλαδή στη δουλειά. Και τι θα γίνει, θα πεθάνεις? Όχι. Θα σταματήσει να γυρίζει η γη? Όχι. Σε 5 χρόνια θα το θυμάσαι αυτό? Μάλλον όχι. Θα βρεις άλλη ευκαιρία για δουλειά? Ναι. Αυτό που μόλις κάναμε στην ψυχοθεραπεία λέγεται αποκαταστροφικοποίηση ή αλλιώς στα αγγλικά decatastrophizing. Είναι δηλαδή τη σκιά που βλέπεις την τεράστια στον τοίχο,
Όταν ανάβεις το φως και διαπιστώνεις ότι δεν ήταν δράκος, αλλά ένα μικρό ποντικάκι. Οπότε την επόμενη φορά που το μυαλό σου αρχίζει να τρέχει, μπορείς να κάνεις το εξής. Να πεις στον εαυτό σου «Εντάξει, σε άκουσα» και να κάτσεις να σκεφτείς 3 πράγματα. Πρώτον, το χειρότερο σενάριο. Ποια είναι η απόλυτη καταστροφή και πώς μπορώ να το αντιμετωπίσω αν συμβεί. Δεύτερον, το καλύτερο σενάριο και να έχουμε και μια ισορροπία. Τι θα γινόταν αν όλα πηγαίνανε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, το ιδανικό. Και τρίτο, τι είναι αυτό που μάλλον θα συμβεί στην πραγματικότητα. Συνήθως η αλήθεια είναι κάπου στη μέση. Το άγχος τρέφεται από την ασάφεια και από την αβεβαιότητα. Όταν ορίζεις τον φόβο σου, όταν του δίνεις όνομα και μορφή, αυτό μπορεί να πάψει να είναι φόβος και να γίνει απλά ένα πρόβλημα προς λύση. Ελπίζω να βρεις αυτό το βίντεο χρήσιμο, ελπίζω να σε βοήθησε να καταλάβεις ότι όλοι μας πάνω κάτω κάνουμε τέτοιες σκέψεις και σενάρια στο μυαλό μας. Αν έχεις πιάσει και εσύ τον εαυτό σου να κάνεις σενάρια επιστημονικής φαντασίας για κάποιο άγχος ή κάποιο φόβο σου, γράψε μου στα σχόλια το πιο ακραίο και αν έγινε τελικά πραγματικότητα. Είμαι ο Ευθύμης, είναι το κανάλι Επιαλλαγή. Αν σου άρεσε το βίντεο κάνε ένα like για να βοηθήσεις και άλλους να το βρούνε, άφησε και ένα σχόλιο για τον αλγόριθμο και θα τα πούμε πολύ σύντομα στο επόμενο βίντεο.